Ελάτε μαζί μου να δείτε πως παίρνω τη μέρα μου as medical student on vacation στην Κύπρο. Πρώτο πράγμα παιδιά είναι να κάνουμε αναλύσεις το πρωί. Νικοσία Medical Center το καλύτερο. Ο γιατρός μου είναι ο Dr. Ράμεν απίστευτος. Και η κοπέλα που μου τράβησε εμένα ήταν πολλά καλή. Και η secretary του Dr. Ράμεν θεά. Next stop Zorpas. Στείλα μου τα καινούργια cinnamon rolls, έπιαξε τον καφέ μου εννοείται. Να τα δοκιμάσω σε ξεχωριστό βίντεο. Μετά ήρθαμε στο event της Picker Palace. Είχε πάρα πολύ κόσμο. Και πόσο γλυκύτατη είναι η Ιουλιέτα. Εντάξει, η Χρισταλένα είναι απίστευτη. Πάρα πολλά cool, πάρα πολλά positive energy. Συμπαθέστατη. Και ο τρόπος που μιλά στον κόσμο και κάνει communicate αλήθεια. Φαίνεται ότι νοιάζεται πραγματικά και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Μετά είχαμε δουλειά στο beauty line. Παιδιά ήταν πυρούλος, είχε και πάρα πολύ κίνηση. Ήρθα στο beauty line στη Στασικρά του, στο καινούργιο τους κατάστημα. Είναι τεράστιο by the way. Έκανα το quiz τους που κάνει match το personality σου με άρωμα. Βοήθησε με ισία να βρούμε το κατάλληλο άρωμα για εμένα. Σας ενδιαφέρει μπορείτε να το δείτε στο προηγούμενο μου βίντεο. Τα σπίτι και η μάμη μου έκανε μου φαΐ, μάνα μου. Air condition παιδιά SOS. Πόσο cute είσαι η Ναϊρόμπι μου. Είναι scientifically proven ότι οι σκύλοι βοηθούν πάρα πολλά στο mood του ανθρώπου. They make you happy. Ναι, βλέπετε με θκευάζω τώρα, νομίζω ότι είμαι βελός, literal, επειδή πάνω μισή εβδομάδα τελειώσαν εξάρτης μου και πάλι θκευάζω όμως για ένα σημαντικό λόγο. Έθελα να κάνω research το καλοκαίρι εγώ. Νοσού, έθελα να κάνω. Οπότε έχω το research. Εγώ για μια άλλη σημαντική εξέταση. Πέρασα μαθήματα clinic board, μαθηματικά μαζί μας. Οπότε πρέπει να θκευάζω μες το καλοκαίρι. Το λοιπόν παιδιά μόλις έφα, εκαταβροχθήσα το βασικά. Σίασα να βγάλω βίντεο τι έφα. Έτσι ονομάζεται κοκόνα, πιο μπιφτέκια γαλοπουλάς, πατάτες του φούρνου και cabbage salad και σως από κάτω με yogurt. Ακούγεται τέλειο, ξέρω το και healthy παιδιά πολλά, οπότε πιάστε σίγουρα είναι πάρα πολλά ωραίο. Και έκλεισε η μέρα μου με τον αρκεύκο το off campus που μου είπατε ούλοι. Bye!